Σε κάθε περίπτωση. Να πούμε μια καλημέρα και στον γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας, τον κύριο Παναγιώτη Κοκόρη. Καλημέρα σας, κύριε Γενικέ. Καλημέρα, κύριε Ρογκάκο, καλημέρα στην κυρία Κοντροκόη, καλημέρα και στον καλεσμένο σας. Ευχαριστούμε Καλημέρα, που είστε μαζί μας σήμερα. Θα συζητήσουμε, έχει πολλά θέματα το Υπουργείο Εργασίας, θα συζητήσουμε φλέγοντα και μεγάλα ζητήματα. Ένα εξ αυτών είναι τα ταμεία, κύριε Κοκόρη, και τα μεγάλα θέματα τα οποία υπάρχουν στα ασφαλιστικά ταμεία. Πάμε όμως σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επανέλθουμε, κύριε Γενικέ, με εσάς στην επόμενη ενότητα. Τα ταμεία. Κύριε Κοκόρη, καλημέρα σας. Να επανέλθουμε σε εσάς, στο Γενικό Γραμματέα. Έχουμε θέμα με τα έσοδα των ταμείων, έτσι? Υπάρχει πρόβλημα? Πράγματι ζούμε σε μια περίοδο ύφεσης, μια περίοδο ανεργίας και αντιλαμβάνεστε ότι είναι φυσική συνέπεια να είναι μειωμένες οι ασφαλιστικές εισφορές και γενικότερα η πορεία των εσόδων στα ασφαλιστικά ταμεία. Ανακοινώθηκε χθες και από τον κύριο Βρούτση και η μείωση των εσόδων και για τον Οργανισμό Ασφάλισης Ελευθέρων Επαγγελματιών κατά 8,5% έτσι, των εισφορών. Αλλά δεν είναι το μόνο το οποίο έχει πρόβλημα. Θα ήθελα να τονίσω στο θέμα της μείωσης, κυρία Κοντροκόη και κύριε Ρογκάκο, ότι από 1/7 θα έπρεπε ήδη να είχαμε βάλει έναν μηχανισμό ίσπραξης, ο οποίος θα είναι υπό την εποπτεία του ΙΚΑ, θα αρχίσει να εισπράττει όλες τις ληξιπρόθεσμες οφειλές του ΙΚΑ και του ΟΑΕ και από 1 του 2014 θα εισπράττει και τις ληξιπρόθεσμες οφειλές του ΟΓΑ και του ΕΤΑ. Από όσους έχουν, βέβαια, αυτός ο νέος μηχανισμός ίσπραξης που λέγεται ΚΕΑΟ, Κέντρο Ίσπραξης Ασφαλιστικών Οφειλών, θα στεγάζεται στο ΙΚΑ και θα είναι υπό την εποπτεία του διοικητή, υπό του υποδιοικητή του ΙΚΑ. Το θέμα είναι τι μπαίνει στα ταμεία όμως, είναι μέσα στο πολυνομοσχέδιο που ψηφίζεται. Το θέμα είναι τι μπαίνει στα ταμεία, κύριε Γενικέ. Και εδώ έχουμε 8,5% μείωση των εσόδων από τις εισφορές. Και ξέρετε ότι η Τρόικα, εάν επανέλθει το φθινόπωρο και δει μαύρες τρύπες, δεν αποκλείεται να ζητήσει νέα μέτρα. Και αυτό είναι το μεγάλο θέμα. Τελικά, ποιος θα πληρώσει ξανά το μάρμαρο? Δηλαδή, τι κάνουμε προς αυτή την κατεύθυνση? Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι, κύριε Γενικέ, επιτρέψτε μου να σας πω, ότι δεν έχουν μπει στις ρυθμίσεις παρά μόνο 23.000 άνθρωποι συνολικά. Γιατί προφανώς δεν έχουν να πληρώσουν. Κύριε Ρογκάκο, είναι πραγματική η αδυναμία καταβολής των οφειλών. Είναι πραγματική αδυναμία, γιατί βλέπουμε πράγματι ότι οι επιχειρηματίες, οι μικρομεσαίοι έχουν πάρα πολλά προβλήματα και δεν είναι ότι δεν θέλουν να πληρώσουν, είναι πράγματι ότι αδυνατούν να πληρώσουν. Όμως και με πρωτοβουλίες του ίδιου του Πρωθυπουργού και με πρωτοβουλίες του Υπουργού έχουμε αρχίσει να κάνουμε ένα μεγάλο νοικοκύρεμα στα ασφαλιστικά ταμεία. Για πρώτη φορά, κύριε Ρογκάκο, πρέπει να σας πω ότι γνωρίζουμε ποιος είναι ο αριθμός των συντάξεων, πόσο είναι το ποσό των μηνιαίων συντάξεων, πόσος είναι ο αριθμός των συνταξιούχων και των συντάξεων. Αυτά όλα τα γνωρίζουμε πλέον και τα χρησιμοποιούμε ως εργαλείο διαχείρισης. Μέχρι τώρα δεν είχαμε τίποτα από όλα αυτά. Ναι, βέβαια, αυτά δεν φέρνουν χρήματα στα ταμεία, στα ασφαλιστικά ταμεία. Όταν έχεις ένα εργαλείο και με το ποσοστό της ανεργίας και με το ποσοστό της ανεργίας να αυξάνει διαρκώς, μπορεί να εφαρμόσεις αρχές δικαιοσύνης, μπορεί να στοχεύσεις ορθότερα και αποτελεσματικότερα. Γιατί όταν κινείσαι στο σκοτάδι, οποιαδήποτε πολιτική και να ακολουθήσεις, εκ των υστέρων διαπιστώνεις ότι ίσως να ήταν λανθασμένη. Τώρα τουλάχιστον θα ακολουθήσουμε το σωστό δρόμο και πιστεύω ότι από εδώ και στο εξής, και στο θέμα των εισπράξεων αλλά και γενικότερα στο όλο θέμα της διαχείρισης των ασφαλιστικών ταμείων θα πάμε πολύ καλύτερα. Γι' αυτό προσπαθούμε εξάλλου. Πόσες είναι οι καθυστερήσεις όσον αφορά τις εισφορές? Δηλαδή, ποιος είναι ο μέσος χρόνος καθυστέρησης πλέον των επαγγελματιών που δεν πληρώνουν? Θα σας έλεγα ότι στον ΟΑΕ, παραδείγματος χάρη, γιατί πρέπει να το συνδέσουμε με μικρομεσαίες επιχειρήσεις, από τις 770.000 περίπου που είναι οι ασφαλισμένοι, τώρα αν τα στοιχεία παίζουν 5.000 πάνω 5 κάτω, δεν κολλάμε εκεί, γιατί κάποιοι έχουν κάνει παύση, δεν έχουν καταχωρηθεί κλπ. Περίπου 356.000
αδυνατούν από ό,τι φαίνεται να καταβάλουν τις εισφορές τους. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι έχουμε καταβολή εισφορών περίπου γύρω στο 55% σε πλήθος επιχειρηματιών και το 45% δεν έχει καταβάλει τις εισφορές του. Κύριε Γενικέ, το 2010 το οριακό σημείο, δηλαδή το κόκκινο σημείο που θα γυρνούσαμε στο θετικό, ήταν περίπου στο 75%. Να κάνω μια ερώτηση, κύριε Γενικέ. Εάν δεν πιάσουμε το στόχο των εισφορών, κάτι πρέπει να κάνουμε σίγουρα με τα ταμεία. Μία λύση από αυτές είναι και ο εξορθολογισμός των συντάξεων. Δηλαδή, παραμένει ανοιχτό το ενδεχόμενο μείωσης των συντάξεων για εξορθολογισμό των ταμείων. Δεν βλέπω άλλη εναλλακτική, δεν ξέρω εσείς αν έχετε κάτι άλλο. Κύριε Ρογκάκο, έχει τονίσει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της χώρας και ο Υπουργός ότι δεν θα κάνουμε άλλο μειώσεις συντάξεων. Σε αυτό είμαστε ξεκάθαροι. Με βάση λοιπόν τα σημερινά δεδομένα επιχειρούμε με κάθε τρόπο να μην προχωρήσουμε σε μειώσεις συντάξεων. Κάνουμε τα δύνατα δυνατά. Οριακά αποφύγαμε τη μείωση των συντάξεων, βέβαια, στον ΟΑΕ. Ήταν αποτέλεσμα σκληρής διαπραγμάτευσης να μην επιβληθεί το 2 της χιλίης στον τζίρο των επιχειρήσεων. Οριακά το αποφύγαμε αυτό, κύριε Κοκόρη, όμως. Υπήρχε υποχρέωση και υπήρχε υποχρέωση και με προηγούμενο νόμο, τον οποίο εμείς σήμερα δεν εφαρμόσαμε. Για τους νέους ασφαλισμένους, κύριε Γενικέ, κρίνουμε ότι οι επιχειρήσεις διάγουν μια δύσκολη πορεία. Για τους νέους ασφαλισμένους, κύριε Γενικέ, μπορεί να υπάρξει αυτός ο εξορθολογισμός? Να επανέλθει δηλαδή το σενάριο αυτό. Από εδώ και στο εξής, για οποιοδήποτε, για νέους ασφαλισμένους ή οτιδήποτε, ας δούμε τα δεδομένα και εδώ είμαστε να το μελετήσουμε, να το διερευνήσουμε και να πάρουμε τις ανάλογες. Άρα από ό,τι καταλαβαίνουμε παραμένει ανοιχτό αυτό. Δεν έχει αποκλειστεί. Είναι στο τραπέζι πάντα αυτό. Είναι και αυτό ανοιχτό. Όλα τα θέματα πολλές φορές μπαίνουν στο τραπέζι. Το θέμα είναι ποια είναι η πρόθεση, η διάθεση, ποιες είναι οι σκέψεις και οι επιλογές της κάθε κυβέρνησης. Στις δικές μας επιλογές αποκλείεται η μείωση των συντάξεων. Για τους παλαιούς, για τους νέους παραμένει στο τραπέζι, κύριε Γενικέ. Όταν λέτε για τους νέους, τι εννοείτε, κύριε Ρογκάκο? Εννοώ, κύριε Γενικέ, για αυτούς οι οποίοι έχουν 10-15 χρόνια και είναι ασφαλισμένοι στον ΟΑΕ. Κύριε Ρογκάκο, αυτοί μετά από 15 και 10 χρόνια που θα βγουν στη σύνταξη, ήδη με ένα προηγούμενο νόμο που δεν ξέρω αν εφαρμοστεί, του Λοβέρδου του κυρίου Κοτρομάνη, από 1 Πρώτου του 2016, έχει και άλλο τρόπο υπολογισμού των συντάξεων. Και αυτό το ξέρετε. Μην πάμε λοιπόν το τι θα γίνει μετά από 10 και 15 χρόνια. Εδώ είμαστε. Εξάλλου, ο αγώνας ο καθημερινός, η καθημερινή πάλι γίνεται για να αποφύγουμε τις οποιασδήποτε μειώσεις. Επί της ουσίας, και η φιλοσοφία των όλων μέτρων σκοπό έχει τι? Για να οδηγηθούμε σε ανάπτυξη, να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας. Διαφορετικά, γιατί να κάνουμε τέτοιου είδους προσπάθεια και να δίνουμε καθημερινή μάχη? Πρέπει να πιάσουν τόπο οι θυσίες του ελληνικού λαού. Επί της ουσίας, γιατί τώρα, ο πολίτης καθημερινά δίνει τη μάχη του. Καθημερινά θυσιάζεται. Τι θα κάνετε, κύριε Γενικέ, τώρα που δεν μπαίνουν στη ρύθμιση επαγγελματίες? Πώς θα μαζέψετε χρήματα στα ταμεία? Πάντως, πρέπει στη να ρύθμιση των 48 δόσεων εννοώ, κύριε Γενικέ. Ο αριθμός των δόσεων είναι αρκετά μεγάλος. Τώρα, εάν υπάρχουν κάποιες διαδικαστικές, αν θέλετε, εμπλοκές, αν υπάρχουν κάποιες δυσχέρειες στη διαδικασία, θα δούμε το τι θα γίνει μετά από ένα δίμηνο, να τα βάλουμε ξανά στο τραπέζι. Θα προτείνετε, κύριε Γενικέ, ίσως να είναι κάποιες διαδικασίες οι οποίες παρεμποδίζουν κάποιους να μπουν στην ρύθμιση. Εσείς σκέφτεστε να προτείνετε στην Τρόικα αυτές οι 48 δόσεις να γίνουν 60, να γίνουν 72? Κύριε Ρογκάκο, μακάρι να εξαρτώνταν από τις δικές μας προτάσεις. Μακάρι οι δικές μας προτάσεις και οι δικές μας επιλογές να ήταν αποδεκτές και να εφαρμόζονταν. Σκέφτεστε όμως να το θέσετε, κύριε Γενικέ? Είμαι από εκείνους που ζω καθημερινά την αγορά και πιστεύω είναι αλήθεια ότι όπως στην Αμερική
πολλές φορές συμβιβαστικές λύσεις πρέπει να δίνουν τη δυνατότητα στον επιχειρηματία, στον πολίτη, στον ασφαλισμένο να δίνει ό,τι μπορεί σε μια περίοδο που υπάρχει πραγματική αδυναμία καταβολής. Καλά, βέβαια είναι και δικό σας θέμα να αποδείξετε και να ζητήσετε από την Τρόικα να δείξει κατανόηση σε αυτό, γιατί αν δεν εισπράτετε θα το βάλετε αυτό αυτά που πρέπει να εισπράττουμε από τα ληξιπρόθεσμα και δεν αποδίδει το μέτρο, πρέπει να έχει αλλαγή. Θα το βάλετε στο τραπέζι, θα το βάλετε ξανά το φθινόπωρο. Ότι και δεν είναι το μόνο βέβαια. Από τις 24 δόσεις και πήγαμε στις 48. Ναι, αλλά βλέπετε ότι δεν εισπράττουν τα ταμεία, κύριε Κοκόρη. Ότι ήταν απόρρια διαπραγμάτευσης. Δεν πηγαίνει ο κόσμος να κάνει τις ρυθμίσεις, κύριε Κοκόρη. Δεν υπάρχουν τα χρήματα. Τώρα. Θα αρχίσουν οι κατασχέσεις, κύριε Γενικέ. Και να δω τι θα κατασχέσουμε στο τέλος. Δηλαδή, εάν 200 και 300.000 άνθρωποι δεν πάνε και αρχίζουν κατασχέσεις των ακινήτων, το θέμα δεν είναι να κατασχέσουμε ακίνητα, το θέμα είναι να διευκολύνουμε τον κόσμο. Και ρωτώ ξανά ευθέως, κύριε Γενικέ, ρωτώ ξανά ευθέως. Να λειτουργήσουν θα θέσετε να δούμε τα πράγματα ρεαλιστικά. Κύριε Γενικέ, εγώ παρότι είμαι οικονομολόγος, κύριε Ρογκάκο, πάντα είμαι υπέρ της άποψης ότι η πολιτική πρέπει να έχει επίκεντρο τον άνθρωπο και όχι τους αριθμούς. Έτσι. Γι' αυτό λοιπόν όμως εκ των πραγμάτων, κάνουμε δηλαδή πολιτικές αναγκών και όχι πολιτικές επιλογών. Συμφωνώ μαζί σας, αλλά είστε ένας άνθρωπος που τα λέει και έξω από τα δόντια. Και ρωτώ ξανά ευθέως, θα θέσετε ξανά το θέμα της αύξησης των δόσεων στην Τρόικα το φθινόπωρο? Και βέβαια θα το ξαναθέσουμε, γιατί το θέμα είναι ότι οποιοδήποτε σύστημα πρέπει να προχωράει. Αλλά μόνο στις περιπτώσεις εκείνες αντιλαμβάνεστε που υπάρχει πραγματική αντικειμενική αδυναμία. Μάλιστα. Είναι σαφές αυτό, κύριε Γενικέ. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά που ήσασταν μαζί μας και θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε ξανά. Σας ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κοκόρη, το Γενικό Γραμματέα Κοινωνικών Ασφαλίσεων.